πολλούς αιώνες, οι ελληνικές πόλεις της Μικράς Ασίας έζησαν χωρίς προβλήματα με τα μεγάλα κράτη της Ανατολής. Η δύναμη της Βαβυλώνας και της Ασσυρίας δεν έφτασε μέχρι τη Μικρά Ασία. Στο πρώτο μισό του 7ου αιώνα π.Χ., οι Λιδοί, υπό το βασιλιά Γίγη, για πρώτη φορά επιτέθηκαν σε ελληνικές πόλεις της Ανατολής. Οι επόμενοι βασιλιάδες όμως επέτρεψαν την αυτονομία των πόλεων. Ο πλούσιος βασιλιάς Κρίσος εθαύμαζε τους Έλληνες και πρόσφερε δώρα στο μαντίο των Δελφών. Το 546 π.Χ. ιτήθηκε από τον Κύρο, βασιλιά των Περσών, Μίδων και Ασσυρίων. Ο Κύρος δημιούργησε μια αχανή αυτοκρατορία. Μετά τη νίκη εναντίον των Λιδών, υπέταξε και όλες τις μεγάλες πόλεις της Ιωνίας εκτός από τη Σάμο. Οι Ιωνικές πόλεις έχασαν την αυτονομία τους. Οι αντιδράσεις από τις ελληνικές πόλεις δεν ήταν έντονες. Η Σπάρτη αντέδρασε στέλνοντας αντιπροσώπους στους Πέρσες, αλλά δεν έδρασε αποτελεσματικά. Το 499 π.Χ. οι Ιωνικές πόλεις επαναστάτησαν. Παρά τη βοήθεια από την Αθήνα και την Ερέτρια, η επανάσταση κατέρευσε. Καθυστέρησε όμως τη μοιραία σύγκρουση Ελλήνων και Περσών. Η Μίλητος, η πλουσιότερη και ισχυρότερη Ιωνική πόλη, λαιλατήθηκε και κάηκε. Ο Δαρείος είχε γίνει ο μοναδικός κυβερνήτης μιας τεράστιας ασιατικής αυτοκρατορίας που εκτινόταν από την Αίγυπτο μέχρι την Ινδία και από τον Περσικό κόλπο μέχρι τη Μαύρη Θάλασσα. Ο Δαρείος, έξυπνος και ικανός δεσπότης, αναδιοργάνωσε το κράτος του διοικητικά και οικονομικά και έκανε μεγάλα έργα υποδομής. Τώρα ο πανίσχυρος Δαρείος μοιραία θα κατευθύνονταν προς τη Δύση, προς την Ελλάδα. Η πρώτη κίνηση εναντίον των ελληνικών πόλεων έγινε το 492 π.Χ., όταν τα στρατεύματα του Δαρείου εμφανίζονται στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο υπό το στρατηγό Μαρδόνιο. Καταλαμβάνονται η Μακεδονία και η Θράκη, αλλά ο στόλος του Μαρδονίου ναυαγεί στη Χερσόνησο του Άθο. Ο Μαρδόνιος αποκορεί. Στέλνει όμως απεσταλμένους στις ελληνικές πόλεις για να ζητήσουν γη και είδωρ. Πολλές πόλεις θα υποκύψουν κάτω από το φόβο, όχι όμως η Αθήνα και η Σπάρτη.